όμως. Μια σταγόνα στην τροχή. Δεν μπορώ, πάθος. Θα σ' αγγίξω. Εργόχειρο. Να κρυφτώ στα Βαρβαδονιά. Να σε χάσω. Μην ρωτάς για μένα, δεν θέλω. Είμαι αλλού. Τι ρώτα λίγο πέρα. Ρώτα γιατί είναι ο Μπάμπης. Ταλαιπωριόταν. Είχε σκάσει. Το ταλαιπώρησε ο Πολύρος. Θες άλλες. Αλλάζει ο στίχος. Πέφτεις από προχθές. Πάλι στις μικρές μας στιγμές. Πάλι ήσουν εσύ, αιμονή, πρόβλημα, γιατρός. Αλλάζει εδώ, για σταγόνα από κρασί. Τι είσαι, μινιμαλισμός. Δεν μπορώ τα γνωστά. Να σ' αγγίξω πάλι μόνος. Να κρυφτώ ρότα. Να κρυφτείς. Γυρίζεις ρόπα. Πάμε μία μόνη σας. Πάμε σαν να το πιστεύουμε. Ωραίο. Πάμε μόνο τα κορίτσια. Τι λες? Ωραία κορίτσια. Δεν ακούς. Πάμε τα αγώνα για να φανεί το πρόβλημα. Ναι, αυτό είναι. Ξεκινήσανε δυναμικά, αλλά πέσανε. Τόσο ωραία. Και καλά. Πάμε να